Θέλαμε να κλείσουμε την χρονιά, μάλλον τη χρονιά, όχι την αγωνιστική, η προλογική χρονιά με επιτυχία. Προσπαθήσαμε να μείνουμε συγκεντρωμένοι παρόλο που είχαμε κερδίσει εύκολα στον αγώνα του πρωταθλήματος πριν 4 μέρες. Γιατί πάντα τέτοια παιχνίδια κρύβουν εκπλήξεις και μπορεί να δημιουργηθεί πρόβλημα με την αντίπαλη ομάδα. Πιστεύω όμως ότι μείναμε σοβαροί όπως ήταν και το ζητούμενο σε αυτό το παιχνίδι. Είχαμε κίνητρο να κερδίσουμε γιατί θέλαμε να κάνουμε καλή εμφάνιση και στο τέλος το μάτς έγινε αρκετά εύκολο. Ήταν το τελευταίο παιχνίδι της φετινής χρονιάς. Ευτυχώς για μας τελειώσαν όλα καλά. Παίζαμε με έναν αντίπαλο ο οποίος δεν έχει σημασία που είναι στη τελευταία θέση. Είναι μια παραδοσιακή ομάδα και δύσκολη ομάδα. Το καλό είναι ότι παίξαμε και το Σάββατο που μπορέσαμε και κερδίσαμε σχετικά εύκολα. Παρ' όλα αυτά και σήμερα ήταν ένα εύκολο παιχνίδι, δόθηκε χρόνο σε όλα τα παιδιά και ευτυχώς για μας τελείωσαν όλα καλά. Καταρχάς παίζαμε σήμερα το θεσμό του κυπέλου. Προκριθήκαμε στην επόμενη φάση. Ουσιαστικά μένει άλλη μία νίκη σε αυτό το θεσμό να προκριθούμε στο Final Four για 4η φορά. Σαν μια ενημέρωση. Δεύτερο, σε κάθε παιχνίδι δίνουμε δυνατότητα σε όλους τους παίκτες, κυρίως νέους, να έχουν κάποια συμμετοχή, κάποια εμπειρία. Όπως προέκυψε σήμερα και είχαν τη μεγαλύτερη συμμετοχή. Κάποιοι παίκτες μικρής ηλικίας από τα τμήματα υποδομής είχαν συμμετοχή σχεδόν τον 1/4 του παιχνιδιού. Αυτό είναι ενθαρρυντικό. Παίξαν και σήμερα καλά. Καλό παιχνίδι σήμερα από όλη την ομάδα που είχε διάρκεια. Και αυτό επιθυμούμε να έχει διάρκεια η ομάδα την επόμενη αγωνιστική στο καινούριο έτος του 2011.